Ο ΔΔΕ αφήνει 40 ημέρες εργαζόμενοι χωρίς ρεύμα και αντί να τις το συνδέσουν, έστειλαν αστυνομικούς να τη μαζέψουν. Η εργαζόμενη δούλευε σεζόν σε νησί, γύρισε 2 μέρες τον Αύγουστο και κατάλαβε ότι της κόψαν το ρεύμα χωρίς καμία προειδοποίηση και χωρίς να χρωστάει. Όταν πήρε τηλέφωνο για να δει το τι γίνεται, την είπαν ότι το συνεργείο είδε κάτι ύποπτο και την κατηγόρησαν για ρευματοκλοπή. Μετά από ατελείωτες ώρες στα τηλέφωνα, ο ΔΔΕ παραδέχτηκε το λάθος του και δήλωσε ότι θα την αποζημιώσουν με το απίστευτο ποσό των 80 ευρώ. Η ιστορία όμως δεν έμεινε εκεί και τώρα έρχεται το πιο σοκαριστικό σημείο. Ο ΔΔΕ 2 μήνες μετά δεν της έχει συνδέσει ακόμα το ρεύμα και η εργαζόμενη σε ένα τηλεφώνημα που ζητούσε επίμονα να βρεθεί λύση, αναρωτήθηκε αν πρέπει να πυρποληθεί έξω από το ΔΔΕ για να γίνει η επανασύνδεση. Τα πρωτόκολλα ενεργοποιήθηκαν. Εκεί ο ΔΔΕ έπραξε με απίστευτη ταχύτητα και την ίδια ημέρα εμφανίστηκαν αστυνομικοί στην πολυκατοικία αναζητώντας την κοπέλα που ήθελε να πυρποληθεί. Αφού την εντόπισαν και την πήγαν στο τμήμα, την ανάγκασαν να δηλώσει σε υπεύθυνη δήλωση ότι δεν σκοπεύει να δώσει ένα τέλος. Η κοπέλα ήταν υγιής, αλλά ρεύμα στο σπίτι ακόμα δεν είχε δει. Αν έχεις αντιμετωπίσει προβλήματα με το ΔΔΕ, γράψτε μας στα σχόλια, αλλά το πιο σημαντικό, κάνε μας follow.